και στον αετό μου. Μου φεύγει, ο αέρας δυνάμωσε. Μάζευε. Κοίτα, τι έπαθα για σένα. Σου είπα να το μαζέψεις, όχι να το τεντώσεις. Θα με βοηθήσεις να βρω τον αετό μου, Τζόι. Θα προσπαθήσω, αλλά μάλλον τώρα θα έχει πάει πάρα πολύ μακριά. Τζόι! Ναι? Ξέρεις που είμαστε? Νόμιζα ότι ήμασταν στο δάσος Σμις. Δεν μοιάζει με το δάσος Σμις. Σταματήστε! Δεν είναι το δάσος Σμις. Και πριν κάνετε άλλο ένα βήμα, πρέπει να σας πω κάτι σημαντικό. Αυτό δεν είναι ένα συνηθισμένο μέρος. Και για αρχή πρέπει να βγάλετε τα παπούτσια σας. Χωρίς παπούτσια διευκολύνεται η κυκλοφορία, νιώθετε το αίσθημα της ελευθερίας και διεγείρεται η σκέψη σας. Δεν ήξερα ότι τα δέντρα μιλάνε. Δεν είμαι ένα κοινό δέντρο. Είμαι ένα δέντρο που μιλάει. Μήπως είδες τον αετό που χάσαμε? Αετή! Δεν σου αρέσουν αετή? Όταν μπλέχτηκε ένας πριν από ένα χρόνο περίπου στα κλαδιά μου, έπιασε πονοκέφαλος. Ο δικός μας χάθηκε πριν από λίγο, σχεδόν τόσο μεγάλος. Δεν τον είδα. Μπορείς να μου πεις που βγάζει αυτό το μονοπάτι? Ακολούθα το και θα δεις. Αναρωτιέμαι πού να είμαστε. Στη χώρα του Εσώπου! Στη χώρα του Εσώπου! Στη χώρα του Εσώπου! Στη χώρα του Εσώπου! Λοιπόν, βλέπω βγάλατε τα παπούτσια σας. Ποιος είσαι εσύ? Είμαι ο Έσωπος. Πάλι άγνωστος είσαι. Θέλεις να μου πεις ότι δεν ξέρεις τους μύθους του Εσώπου? Α, αυτός ο Έσωπος. Ναι, αυτός ο Έσωπος. Τώρα καθίστε και αφήστε με να σας πω με λεπτομέρειες ποιος ακριβώς είμαι εγώ. Είμαι ο Έσωπος ο παραμυθάς. Ίσως είμαι ο πιο ικανός παραμυθάς, αφηγητής, δημιουργός και τώρα ρήτορας. Στην αρχαία ή σημερινή εποχή, συνήθως ο μύθος είναι μια ιστορία που είναι πολύ σύντομη, που έχει ηθικό δίδαγμα και σας γλιτώνει από το διάβασμα. Μιλάει για μεγάλες ιστορικές μάχες, βασίλισσες και βασιλιάδες. Μιλάει για μυστήρια με χρυσό και άλλα πράγματα. Μιλάει για τραγούδια κάτω από το σελινόφωτο του Ιουνίου. Οι συγγραφείς επιστημονικής φαντασίας γράφουν για ταξίδι στη Σελήνη. Οι θεατρικοί συγγραφείς ξενυχτάνε. Οι ποιητές το ξέρουν. Όμως, αν θέλεις να φτιάξεις απλά ένα μύθο, τότε παρατήρησε την κατσίκα, το λαγό και την κότα. Στον κόσμο μου κανένα ζώο δεν είναι χαζό. Όλα είναι έξυπνα. Από εκεί που έρχομαι τα ζώα μιλάνε και σκέφτονται όπως εσύ κι εγώ. Οι κροκόδηλοι μου μιλάνε. Τα είπα και με τη Ρινοκερίνα για λίγο. Διαπραγματεύομαι με τις αρκούδες, σε παρακαλώ. Μίλησα με το καγκουρό, έκατσα λίγο με τον παπαγάλο, συζήτησα με το φίλο μου, εμπιστεύτηκα τον υποπόταμο και συζήτησα τις ιστορίες των φίλων μου. Hey, τα πουλιά φτερουγίζουν μαζί. Αργά και σταθερά κερδίζεις τον αγώνα. Εγώ θα πάρω να λιπνάκω. Μην κλωτσάς κάποιον όταν κάθεται. Βλέπετε, έχουν το χάρισμα της φλιαρίας. Αστείο, κύριε Έσωπε. Εσύ μας έμαθες όσα ξέρουμε. Έχεις γράψει καινούργιες ιστορίες, κύριε Έσωπε. Εδώ που τα λέμε, ναι. Κάπου εδώ είναι.
Α, εδώ είναι. Θα μας διαβάσεις αυτό το μύθο, κύριε Έσοπε? Βέβαια, με τα χαράς. Η ιστορία μας αρχίζει εδώ. Τα πάντα είναι παγωμένα και κρύα. Τα ψάρια, βάτραχοι, τα χέλια, χελώνες, τα πίδια, όλα κοιμούνται. Όμως σήμερα ο ήλιος λάμπει και ζεσταίνει διαφορετικά. Κάτι φαίνεται να αλλάζει μυστηριωδώς. Είναι άνοιξη! Η χελώνα κοιμόταν κάτω, στο βούρκο του μυθού της λίμνης. Την ξύπνησε, ένιωσε υπέροχα. Ει, βάτροχε, είναι άνοιξη! Α, πού ήσουν εσύ? Με ξέρεις, πάντα στη λίμνη. Α, θες να παίξουμε πίδα ως ο βάτραχος? Πολύ θα το ήθελα, αλλά δεν ξέρω να πηδάω. Α, εύκολο είναι. Κοίτα! Η σειρά σου! Ήταν πολύ εντυπωσιακό. Αλλά αυτό δεν μπορούν να το κάνουν οι χελώνες. Μα τι το σπουδαίο κάνουν οι χελώνες. Κυρίως βρίσκουν μια χελώνα. Καλημέρα. Αναρωτιέμαι αν θα ήθελες να μοιραστείς το βράχο μου. Μα, δεν σε ξέρω. Είπα μήπως μπορούμε να γνωριστούμε. Ή ακόμα και να ερωτευτούμε. Και να μοιραστούμε το βράχο μου. Έτσι θα ζούσαμε. Πολύ ευτυχισμένοι. Λυπήσουμε. Άκουσα την πρότασή σου. Δεν θα ρίξεις καμιά με τέτοια λόγια. Θέλει πράξεις. Κάνεις κάτι ασυνήθιστο. Όχι, είναι μια απλή αργή, καλόκαρδη χελώνα. Ο κόσμος είναι γεμάτος απλές, αργές, καλόκαρδες χελώνες. Αν μπορούσες να κάνεις αυτό... Πιστεύεις ότι θα με παντρευόταν αν πέταγα? Σαν τρελή! Νομίζω ότι κατάλαβα. Είσαι πάρα πολύ γενναία χελώνα. Αλήθεια το πιστεύεις αυτό? Δεν ξέρεις ότι είμαι αρπακτικό πουλί? Δεν ξέρω τι σημαίνει αυτό. Σημαίνει ότι μπορεί να σε φάω άμα το θελήσω. Νομίζω ότι θα βαριστομαχιάσεις. Και εξάλλου ήρθα για έναν άλλο λόγο. Πες το. Κύριε Αέτε, είναι πολύ μεγάλη ανάγκη να μάθω να πετάω. Δεν μπορείς να πετάξεις. Δεν έχεις φτερά. Μπορώ να φτιάξω φτερά. Αμφιβάλλω αν θα μπορείς να πετάξεις. Γι' αυτό ήρθα σε σένα. Μόλις εγώ φτιάξω τα φτερά,
Θα ήθελα να μου δώσεις ένα χεράκι. Πολύ καλά, Χελώνα. Έλα πάλι όταν θα έχεις φτιάξει τα φτερά σου. Θα σε βοηθήσω στην αρχή, αλλά τα υπόλοιπα θα τα αναλάβεις εσύ. Ω, ευχαριστώ, Άιτε. Θα σου είμαι γνώμων για όλη μου τη ζωή. Θα δούμε, Χελώνα. Το πρώτο πράγμα που χρειάζεται ο φίλος μας για τα φτερά του είναι φυσικά τα πούπουλα. Θα είναι λίγο δύσκολο να τα βρει. Αυτό ήταν μεγάλη προσβολή! Πώς τόλμησες! Δεν έκανα τίποτα, τι έκανα! Βοήθεια! Τι έγινε, μαμά? Μπες με στα κάσου! Δεν είναι ώρα να βγεις ακόμα! Και όταν η Χελώνα μάζεψε όλα τα πούπουλα που χρειαζόταν, κάλεσε μερικούς φίλους για το πέταγμα. Ζήτα! Ιουπί, ζήτα! Ιουπί! Μπράβο! Ιουπί! Μπράβο, Χελώνα! Ζήτα, μπράβο! Καλή τύχη! Ζήτω! Καλή τύχη! Ω, σας ευχαριστώ όλους. Δεν θα τα κατάφερνα χωρίς την βοήθειά σας. Ζήτω! Ιουπί! Μπράβο! Ιουπί! Μπράβο! Μπράβο! Αντίο! Ω, αυτά φαίνονται πολύ ωραία φτερά. Ευχαριστώ. Ήταν δύσκολο να τα μαζέψω. Είσαι σίγουρος ότι θέλεις να το κάνεις αυτό? Α, τι λες, γιατί μπήκα σε όλο αυτόν τον κόπο? Α, πολύ καλά. Θα σου δώσω όθηση. Με λίγη τύχη θα σ' αφήσω και εσύ τουλάχιστον θα πέσεις. Είσαι έτοιμος? Ναι. Έτοιμος. Πετάω. Πετάω. Σ' αφήνω! Άφησέ με! Χελώνα, με τον τρόπο που στριβογύριζες, κρακ! Νομίζω ότι θα κερδίσει το πρωτάθλημα σπουρα των βατράχων. Ευχαριστώ, βάτραχε. Αλλά προς το παρόν θα είμαι ευτυχισμένος αν μείνω μια αργή, ασφαλής, καλόκαρδη Χελώνα. Ορίστε. Υποθέτω ότι κάπου υπάρχει ειδικό δίδαγμα. Νομίζω ότι εννοεί πως κάποιος πρέπει να είναι ευτυχισμένος με αυτό που είναι και να μην προσπαθεί να γίνει κάτι άλλο. Μια Χελώνα είναι πάντα μια Χελώνα. Δεν έχετε κρυφά όνειρα για κάποια τρελά πράγματα που όλοι θα θέλετε να προσπαθήσετε να κάνετε κάποια μέρα? Ναι, έχω. Τότε μίλα. Άκου τον εαυτό σου, συγκέντρωσε το θάρρος σου. Σε προσκαλώ σε αγώνα δρόμου. Εσύ προκαλείς εμένα σε αγώνα. Δεν ξέρεις ότι είμαι το πιο γρήγορο τετράποδο? Ποτέ δεν απόδειξες ότι είσαι πιο γρήγορος από μια Χελώνα. Όλοι ξέρουν ότι είμαι πιο γρήγορος. Εγώ όχι. Με προκαλείς πολύ, Χελώνα. Αρκετά ώστε να συναγωνιστούμε. Πες μου μια μέρα, Χελώνα. Δεν είχε ξαναγίνει ποτέ αγώνας δρόμου μεταξύ Χελώνας και λαγού και έτσι ζώα από όλο το δάσος ήρθαν για να δουν το θέαμα. Η γραμμή τερματισμού είναι ένα μίλι μακριά. Να το σήμα και ξεκίνησα. Ωραία!
Είχες πάει ήδη στο τέρμα και ξαναγύρισες? Έχω πολύ χρόνο. Ξαναγύρισα για να απολαύσω το θρίαμβο της νίκης. Ζήτω! Μπράβο! Είσαι άνετα πρωταθλητή? Αρκετά, αρκετά. Πρέπει να σε προειδοποιήσω. Δεν είναι σωστό να πανηγυρίζεις πριν να κερδίσεις, λαγέ. Γιατί ανησυχείς? Θα διασκεδάσουμε λίγο και μετά θα τρέξω μέχρι το τέρμα και θα επιστρέψω πριν η χελό να φτάσει. Ας συνεχίσουμε λοιπόν όλοι μαζί, παιδιά, τη γιορτή. Ναι, φίλοι μου, έχω τη μεγάλη χαρά να χαρίσω στο λαγό αυτό που συμβολίζει το γενναίο πνεύμα του, την καλή του καρδιά, τη δύναμη των ποδιών του. Ο δικός μου φίλος και δικός σας ο νικητής. Συγκινήθηκα πολύ από αυτή την τιμή. Έτσι εξουθενωμένος που είμαι από αυτόν τον ιστορικό αγώνα, θα ήθελα να υποβάλω τα σέβη μου στον άξιο ανταγωνιστή μου, τη Γελώνα. Οργάνωσε αυτόν τον αγώνα ήταν ένα βήμα πίσω μου μέχρι τη γραμμή τερματισμού. Είναι μεγάλος δρομέας. Θα ήθελα να πω ότι η Γελώνα είναι τόσο καλή στο τρέξιμο, όσο και στο πέταγμα. Είσαι άνετα πρωταθλητή? Πολύ άνετα, φίλε. Οι κυρίες ετοίμασαν για σένα ένα εορταστικό δείπνο, πρωταθλητή, για μετά τον αγώνα. Τι πειράζει αν πάω λιγάκι αυτή τη στιγμή? Λοιπόν, τι έχουμε εδώ? Καρότα με μπαλκορίζει. Τα συγχαρητήριά μου στον σεφ. Θα χάσω αν αρχίσω να φοβάμαι. Είναι πολύ ψηλά αν πες από εδώ, αλλά θα προσπαθήσω. Αυτό είναι ζελέ από καρότα. Εδώ είναι καρότα γεμιστά. Αυτά είναι βραστά. Αυτά είναι ψητά. Ο γόνας. Δεν βλέπεις ότι είμαι απασχολημένος? Ήξερα δύο μεγάλους άντρες, τον Νίκ και τον Γκέρμπιτ, που δεν τους φόβησε το ύψος και που έχοντας συντροφιά ο ένας τον άλλον, περπατούσαν συνεχώς μέσα στη νύχτα. Καρότα μους! Καρότα αλμυρά, καρότα κρασάτα, καρότα κις Λορέν. Καρότα ψητά στο φούρνο, καρότα με επικάλυψη παγωτού. Καρότα με κίτρινη σάλτσα, καρότα με πατάτες γιαχνί. Λοιπόν, πρωταθλητή, ώρα να πάει να τελειώσει τον αγώνα. Με τέτοιο καιρό και γεμάτο στο μάχη. Πρέπει να τελειώσει. Βέβαια, αλλά η Χελώνα θα έχει βγει στη θάλασσα αυτή τη στιγμή. Ο Κολόμπος ταξίδευε με τέτοιες καταιγίδες. Ο Οδυσσέας συνέχισε μέχρι να βρει την Ιθάκη. Ο Μωυσής δεν σταμάτησε όταν έφτασε στη θάλασσα. Ποιος θα προσπαθήσει να γίνει σαν αυτούς? Εγώ! Άκου, πρωταθλητή, δεν θα ήθελα να σου πω ότι θα χάσει τον αγώνα. Γιατί δεν βάζεις μια τρεχάλα μέχρι τη γραμμή του τερματισμού και προσπαθείς να με ξεπορταθείς για να πιάσεις εσύ αυτό το ωραίο ζεστό σημείο ύπνου, Μπορώ να σου το κρατήσω ζεστό μέχρι να πας στη γραμμή τερματισμού και να ξανάρθεις μετά. Λέω να το κρατήσω ζεστό μόνος μου. Ίσως να πάρω και έναν υπνάκο. Βάζω στοίχημα ότι η Χελώνα δεν θα κοιμηθεί. Είσαι άνετα από τα αθλητή. Έχουν περάσει πολλές ώρες. Πάμε σπίτι. Όχι. Ας περιμένουμε λίγο ακόμα. Καλέ, αργέ, καλό καρδεφίλη. Μόλις χτες το γνώρισα. Μου ζήτησε να μοιραστούμε το βράχο του. Νόμιζα ότι πλέον δεν υπήρχαν ήρωες στην εποχή μας. Είναι ένας τρελός γενναίος. Αληθινά κότσια. Αυτό έχει. Συνέχισε! Δεν ξύπνησε ακόμα. Το ξύπνησα μια φορά, αλλά ξανακοιμήθηκε αμέσως. Πήγε! Άσε με ήσυχο!
Ξέρεις τι ώρα είναι? Ο ήλιος έχει ανατύλει. Γιατί δεν με ξύπνησε κανείς? Πρέπει να τελειώσω τον αγώνα. Θέλεις να κάνουμε τούμπες? Μα? Όχι, δεν θέλω να χάσω. Ποιος πηδάει σαν τον βάτραχο? Αλλά θα ήθελες να μοιραστείς το βράχο σου? Τώρα που το σκέφτομαι, ίσως κάτσω εδώ να απολαύσω τον ήλιο. Ή να πιάσω δουλειά. Που ήταν ευτυχισμένη μετά, ήταν. Δες και μόνη σου. Υποθέτω ότι υπάρχει ηθικό δίδαγμα εδώ. Νομίζω ότι το δίδαγμα είναι πως δεν χρειάζεται να είσαι ο καλύτερος για να κάνεις αυτό που θέλεις, αρκεί να βάλεις τα δυνατά σου. Κύριε Έσοπε, συμβαίνουν στα αλήθεια όλα αυτά? Δεν ξέρω, παιδί μου. Μπορεί να είναι ένα όνειρο. Δεν έχω ξαναδεί όνειρο κατά τη διάρκεια της μέρας. Αλήθεια, μπορεί να δεις όνειρο ό,τι ώρα θέλεις, αρκεί να ξέρεις τα συστατικά. Τα όνειρα είναι από εύθραυστα πράγματα. Σταλούδες, αναπνοή και φτερά υπτάμενου δράκου, φως του ήλιου, του φεγγαριού και αέρα των αστεριών. Οράματα και μονόκερους που τραγουδούν από μακριά. Πιστέψου τα όνειρά σου όσο είσαι μικρός. Γιατί πολλά τραγούδια της ζωής έχεις ακόμα να πεις. Τόλμα να πιστέψεις ότι είσαι πρίγκιπας ή βασιλιάς. Γίνε φίλος με μαγικά και απόκρυφα πράγματα. Πάει μαζί με την τίγρη. Συζήτα με την αρκούδα. Τραγούδα με το γουρούνι. Ή αναμετρήσουμε το λαγό. Και άκου καλά όταν μιλάνε. Αν είσαι ικανός, θα μπορέσεις να φτιάξεις τους δικούς σου μύθους. Να έρθουμε εδώ. Εδώ ακριβώς, Μάρτι. Αρκεί μόνο να κοιτάξεις. Αντίο, κυρία Σοπέ. Αντίο, παιδιά. Είσαι σίγουρος ότι πάμε καλά, Τζόι? Φυσικά, είμαι σίγουρος. Να και τα παπούτσια μας. Ω, Θεέ μου. Θα έχει κι άλλο πονοκέφαλο. Βοηθήσεις, Τζόι! Βέβαια! Έχω μια ιδέα! Εσύ θα είσαι χελώνα και εγώ το γουρούνι! Έχω μια καλύτερη ιδέα! Ας είμαστε αυτός μας! Η μεταγλώτηση έγινε στα στούντιο SPK Video Film Television.